Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ντολμαδάκια γιαλαντζή τυλιγμένα σε μαρούλι. Ένα παλιό σπιτικό φαγητό γεμάτο άρωμα και γεύση. Ένα μαρούλι, λίγο ρύζι και μυρωδικά και θα φτιάξουμε ντολμαδάκια που εξαφανίζονται από το τραπέζι. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι, τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα φτιάξετε ντολμαδάκια γιαλαντζή τυλιγμένα σε μαρούλι. Ένα παλιό σπιτικό φαγητό γεμάτο άρωμα και γεύση. Και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε! Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια ρύζι καρολίνα ή γλασέ, 2 μαρούλια, 3 ακέρωτα λεμόνια, 2 μεγάλα κρεμμύδια ξερά, 1 ματσάκι κρεμμύδια φρέσκα, 1 ματσάκι άνηθο, 1 ματσάκι μαϊντανό, 1 κουτάλι της σούπας ξερό δυόσμο ή φρέσκο, 1 κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι, αλάτι. Επίσης θα χρειαστούμε 2,5 φλιτζάνια ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Για να ξεκινήσουμε τη διαδικασία του μαγειρέματος, πρώτα πρέπει να ζεματίσουμε τα μαρουλόφυλλα. Βάζουμε μια ευρύχωρη κατσαρόλα και θέλουμε το νερό να ζεσταθεί και να κοχλάζει για να μπορέσουμε να προσθέσουμε για μερικά δευτερόλεπτα τα μαρουλόφυλλα. Δίπλα στη κατσαρόλα έχω ετοιμάσει μία λεκάνη με κρύο νερό και βάζω μέσα τα παγάκια. Μέσα στην κατσαρόλα που θα ζεματίσουμε το μαρούλι μας ρίχνω 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και παίρνω τα μαρούλια και βάζω μέσα για 30 δεύτερα, δεν χρειαζόμαστε παραπάνω και αμέσως θα το βάζουμε στο κρύο νερό για να σταματήσει ο βρασμός. Δεν θέλουμε να βράσει, θέλουμε απλά να μαλακώσει. Έχουν μαλακώσει και τα ρίχνουμε αμέσως στο κρύο νερό για να σταματήσει ο βρασμός και να παραμένουν με ζωηρό πράσινο χρώμα. Έχω ετοιμάσει επίσης το σουρωτήρι και παίρνω τα φύλλα και τα βάζω για να τα σουρώσω. Και σας δείχνω πώς πρέπει να είναι. Βλέπετε, έχουν το ζωηρό τους χρώμα το πράσινο, έχουν μαλακώσει, αλλά δεν έχουν βράσει. Βλέπετε πώς είναι, για να μην σκιστούν. Και συνεχίζω. Τα φύλλα μου είναι έτοιμα, τα έχω αφήσει να σουρώσουν, να φύγει όλο το υγρό και εγώ συνεχίζω. Τα μεγάλα φύλλα κόβω το κοτσάνι και λιγάκι με το μαχαίρι σπάμε το χοντρό μέρος στο κοτσάνι. Και με αυτόν τον τρόπο θα κάνω όλα τα φύλλα. Το ένα φύλλο θα είναι ένα ντολμαδάκι. Ξαναδείχνω. Μπορείτε να το κόψετε κιόλας, αλλά δεν έχει... Το συγκρατεί καλά, δηλαδή βλέπετε ότι γίνεται πολύ λεπτό.
Ετοιμάζω το κρεμμύδι. Ψιλοκόβουμε. Ετοιμάζω και το πράσινο κρεμμυδάκι, κόβω και στη μέση για να μου βγει ακόμα πιο ψιλοκομμένο. Έτοιμο και το φρέσκο κρεμμυδάκι. Ετοιμάζω και τα μυρωδικά. Βάζω ένα ευρύχωρο τηγάνι μέσα και προσθέτω μισή ποσότητα από το λάδι που έχω πει, λίγο παραπάνω εκεί. Αφήνω λίγο να ζεσταθεί. Έχει ζεσταθεί λιγάκι το λάδι μας και αδειάζω μέσα το κρεμμύδι. Θα το σοτάρουμε μέχρι να πέσει ο όγκος, λιγάκι να μαλακώσουν και να γίνουν διάφανα. Μόλις θα μαραθεί, θα του προσθέσω και το πράσινο κρεμμυδάκι. Έχει μαραθεί το ξερό κρεμμύδι και προσθέτω το χλωρό. Αφήνουμε και αυτά να παντρευτούν, να συνδεθούν και να μαραθούν μαζί. Αφού έχει μαραθεί καλά, σε αυτό εδώ το σημείο, προσθέτω το ρύζι, το οποίο το έχω πλύνει και το έχω αφήσει να στραγγίξει καλά. Κλείνω το μάτι. Ανακατεύω καλά. Βάζω λίγο ξύσμα από ένα ακέρωτο λεμόνι. Για να το δώσει ένταση. Ανακατεύω. Προσθέτω μαϊντανό και άνηθο. Προσθέτω ξερό δυόσμο. Μπορείτε να βάλετε και φρέσκο και ξερό. Ένα κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι. Και 3 κουταλάκια του γλυκού αλάτι, γιατί έχουμε 500 γραμμάρια ρύζι, που σημαίνει ότι θα το απορροφήσει. Το ρύζι ξέρετε ότι
θέλει λίγο αλάτι παραπάνω. Ανακατεύω όλα πάρα πολύ καλά. Έχω ανακατέψει καλά και είναι έτοιμη η γέμισή μας και θα αρχίσουμε να τυλίγουμε. Λοιπόν, παίρνουμε ένα φύλλο με την ανάποδη πλευρά, δηλαδή με τα νεύρα του φύλλου προς τα πάνω για να γίνει γυαλιστερό αφού θα το τυλίξουμε. Βάζω περίπου ένα κουτάλι της σούπας. Αυτά θα είναι λιγάκι πιο μεγάλα από τα αμπελόφυλλα. Βλέπετε πώς είναι. Και δεν τα τυλίγουμε πάρα πολύ σφιχτά. Θέλουμε να είναι αφράτα γιατί το ρύζι θα φουσκώσει. Και πρέπει να έχει χώρο να φουσκώσει. Αν θα είναι πάρα πολύ σφιχτά, μετά θα είναι και οι ντολμάδες μας σφιχτοί. Τυλίγονται πάρα πολύ εύκολα, δείτε πώς είναι. Σας δείχνω και από πάρα πολύ κοντά. Βλέπετε πόσο όμορφη είναι. Και ξαναδείχνω άλλη μία. Προσοχή όταν θα το ζεματάτε να μην είναι παραπάνω από 30 δεύτερα. Δεν χρειάζεται. Μόνο τότε θα είναι τόσο, θα μαλακώσουν χωρίς να σκίζονται. Ορίστε. Και συνεχίζω εγώ. Θα στρώσουμε τους μαρουλοδολμάδες μας σε μία ευρύχωρη φαρδί κατσαρόλα ή σοτέζα. Βάζουμε το μισό από αυτό που έχει μείνει λάδι, λιγάκι. Θα στρώσω το πυθμένα της κατσαρόλας με όλα αυτά τις ουρές που έχουμε κόψει. Να το καλύψουμε όλο. Και τα φιλαράκια αυτά, την καρδιά που ήταν πάρα πολύ μικρά και εννοείται ότι δεν θα μπορούσαμε να το τυλίξουμε, αλλά δεν πετάμε τίποτα. Έτοιμο. Και αρχίζουμε και στρώνουμε τα ντολμαδάκια μας μέσα στη κατσαρόλα. Καλό είναι να το έχετε σε μία στρώση για να βράσουν σωστά και ομοιόμορφα.
εμένα χωρέσανε όλα. Και δεν είναι πολύ σφιχτά, οπότε το ρύζι που θα βράσει σωστά και θα είναι αφράτα τα δολμαδάκια. Ρίχνω από πάνω λίγο αλάτι, πιπέρι, εδώ έχω στημένα 3 λεμόνια και τα προσθέτω σιγά σιγά γύρω γύρω για να πάνε παντού, έτσι. Προσθέτω όλο το υπόλοιπο λάδι. Συνολικά μας πήρε 2,5 φλιτζάνια. Ανάβω το μάτι. Από τα 9 στο 8 σκεπάζω με ένα πιάτο και προσθέτω 2 φλιτζάνια ζεστό νερό. Όλο αυτό το νερό που ρίχνουμε τώρα πρέπει να σωθεί. Σκεπάζω και αφήνω σε χαμηλή φωτιά να βράσει το ρύζι μας, που συνήθως το ρύζι θέλει περίπου 20 λεπτά, αλλά πρέπει, εδώ θα χρειαστούμε λίγο παραπάνω. Όταν θα περάσουν τα 20 λεπτά από τη στιγμή που θα κοχλάζει το νερό 20 λεπτά, θα δοκιμάσουμε και αν θα έχει σωθεί μέχρι τότε όλο το νερό, θα προσθέσουμε αν θα χρειαστεί κι άλλο. Και περιμένουμε. Καλή μας επιτυχία. Έχουν περάσει 20 λεπτά από την ώρα που άρχισε να κοχλάζει το νερό και να βράζει. Λοιπόν, ωστόσο δεν έχει πιει ακόμα όλο το νερό. Αφήνω για άλλο 1/4 και μετά θα το ελέγξουμε. Πέρασε άλλο 1/4 και βλέπετε ότι το νερό έχει σωθεί. Κλείνω το μάτι, αποσύρω το πιάτο και αφήνω να ηρεμήσει το φαγητό τουλάχιστον 20 λεπτά. Θα τραβήξει, έχει μείνει με το λαδάκι του, αλλά έχει και λίγο ζουμάκι, θα το τραβήξει ακόμα και σε 20 λεπτά το σερβίρουμε και το δοκιμάζουμε. Το αριστούργημά μας. Και να δούμε τι φτιάξαμε. Ομορφιά. Πόσο λαχταριστά είναι. Και και τα κόβω για να δείτε πώς είναι μέσα. Βλέπετε ότι το μαρούλι κόπηκε πάρα πολύ εύκολα, που σημαίνει ότι έχει βράσει. Και εννοείται ότι θα είναι πιο τρυφερό από ότι είναι αμπελόφυλλο. Και σας δείχνω πώς έχει βράσει και το δοκιμάζω φυσικά. Και δοκιμάζω. Έλειωσε. Έλειωσε. Ακόμα και με το πυρούνι το κόβω, βλέπετε.
απίστευτης νοστιμιάς. Δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από τα ντολμαδάκια οι αλαντζοί με αμπελόφυλλο. Πιστέψτε με, φτιάξτε το. Μία γεύση φανταστική. Ένα φύλλο από πάνω τρυφερό και μαλακό. Έχει βράσει όλο. Και κόλλα 5 αλμπίνα, κόλλα 5 αλμπίνα. Και μπράβο σου και γεια στα χέρια σου και πάμε να μιλήσουμε. Τι φτιάξαμε πάλι, μου λέτε. Δηλαδή, τι να πω. Θα σας πω τώρα πώς μου ήρθε η ιδέα. Πω. Κρίμα που δεν είστε εδώ να το δοκιμάσετε, αλλά φτιάξτε το στο σπίτι για να πιστείτε ότι δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από τα ντολμαδάκια με αμπελόφυλλο. De facto. Λοιπόν, πώς μου ήρθε η ιδέα. Θα σας πω τώρα μια ιστορία. Πριν αρκετά χρόνια, θα έλεγα το 1996-7 κάπου εκεί, δεν ξέρω αν θυμάστε, έβγαινε ένα βιβλιαράκι με συνταγές από το Βιτάμ ξεχωριστά και από Φιτίνι ξεχωριστά. Λοιπόν, κάπου τέτοια εποχή, στη Σαρακοστή, και νομίζω πριν την 25η του Ευαγγελισμού, που τρώμε μπακαλιάρο και σκορδαλιά, είχε μία συνταγή η οποία μου έκανε εντύπωση τότε και την έφτιαξα και μου άρεσε πάρα πολύ. Τι ήταν αυτό? Ήταν ντολμαδάκια με μαρουλόφυλλο, όχι αλλιώς να πω, ντολμαδάκια από μπακαλιάρο σε μαρουλόφυλλο. Και ήταν πάρα πολύ ωραίο, μα πάρα πολύ ωραίο. Τώρα, προχθές πότε ήτανε, μερικές μέρες πριν, σκεφτόμουν τι να σας φτιάξω, τι να σας δείξω, κάτι το οποίο δεν παίρνω όρκο, ούτε λέω ότι είμαι η μοναδική που το ξέρει, καταρχήν δεν το έκανα εγώ. Έτσι, λοιπόν, εννοώ ότι δεν το επινόησα εγώ να τυλίγουμε σε μαρουλόφυλλο, σίγουρα το ξέρετε, αλλά ας πούμε εγώ το έμαθα από αυτό το βιβλιαράκι. Δεν είχα ξανακάνει αυτό παλιά. Λοιπόν, από τότε δεν τα είχα ξανακάνει, αλλά μου ήρθε μία ιδέα, τώρα μερικές μέρες που σκεφτόμουν τι να σας προτείνω τώρα για τις Κυριακές που επιτρέπεται το λάδι και αν δεν είναι κάποιοι, δηλαδή νηστεύουν μόνο το κρέας, έτσι, το λάδι δεν το νηστεύουν, οπότε μπορούν να το φτιάξουν και να το φάνε μία φορά την εβδομάδα. Εντάξει, δεν μιλάω για τη Μεγάλη Εβδομάδα που είναι πιο αυστηρά, αλλά σήμερα ας πούμε μπορείτε να φτιάξετε, εφόσον την 25η Μαρτίου θα φτιάξουμε μπακαλιάρο, ξέρω εγώ, και σκορδαλιά που επιτρέπεται, λοιπόν, και είναι μέσα στη Σαρακοστή, οπότε να το φτιάξουμε και αυτό. Και λέω, κάτι θυμόμουν, εντωμεταξύ, δεν είχα καλά αμπελόφυλλα. Και τι έκανα, πριν μερικές μέρες πήγα στο σούπερ μάρκετ, στο Μασούτι μάλιστα, που έχει μία μάρκα, όχι τη δική του Mr. Gran, αλλά λέγεται το χωριό μου νομίζω, το βούτυρο του είναι καταπληκτικό. Και λέω εγώ ήταν μία κονσέρβα, που εγώ συνήθως κονσέρβες δεν παίρνω, αλλά ήτανε, δεν ξέρω τι λιγουρευτικά, τι είχα πάθει εγώ, λέω δεν παίρνω εγώ να δοκιμάσω εκεί που δίπλα στο χαλβά, ήτανε και κονσέρβες με ντολμαδάκια αλαντζί με αμπελόφυλλο. Λοιπόν, πήρα, δεν ευχαριστήθηκα γιατί το αμπελόφυλλο μέσα ήτανε χαρτί. Όταν λέμε χαρτί. Ναι μεν η γέμιση ήταν πάρα πολύ καλή,
καλή ήταν, εντάξει, για το εμπορίο μια χαρά ήταν, δεν ήταν σπιτικό, αλλά το τέτοιο, να βλέπεις χαρτί, το φύλλο, το αμπελόφυλλο ήταν, τι να σας πω, οπότε μου έρχεται μια ιδέα. Λοιπόν, λέω τώρα να πάρω αμπελόφυλλα. Σας έχω φτιάξει πέρσι τέτοια εποχή, είχα δείξει με αμπελόφυλλα, τα οποία τα αμπελόφυλλα είχα πάρει από την Κατερίνα τη Μακρύ που είναι στα Μέγαρα. Λοιπόν, και σας είχα δώσει και το link νομίζω, γιατί έχει διάφορα προϊόντα γεωργικά. Λοιπόν, όχι πολλά, αλλά πάρα πολύ καλά τέλος πάντων. Και λέω τώρα να στείλω στην Κατερίνα να μου στείλει πάλι και τέτοια, λέω τώρα θα περάσει ο χρόνος. Και μου έρχεται μία φλασιά, λέω μαρουλόφυλλο. Λέω γιατί όχι μαρουλόφυλλο. Και του ταιριάζει. Και ξέρεις που πήγε το μυαλό μου, ότι φτιάχνουμε φρικασέ. Έτσι, φρικασέ, αυγολέμονο, το φτιάχνουμε. Το Πάσχα. Και μια χαρά συμπεριφέρεται το μαρούλι, σας πληροφορώ, αρκεί να μην το κάνετε πάρα πολύ νιανιά. Λοιπόν, και λέω, όπα, θα φτιάξω μία πάρα πολύ ωραία συνταγή, γνωστή αλλά με μία αλλαγή. Και σας πληροφορώ ότι... Συγγνώμη. Όσο περνάει η ώρα... Λουκούμι σας λέω. Λοιπόν, το μόνο που πρέπει να προσέχετε, σε αυτή εδώ τη συνταγή, πώς θα ζεματίσετε το μαρούλι. Πάρα πολύ σημαντικό. Αν θα το ζεματίσετε σωστά, είστε οι καλύτερες. Θα τα φτιάξετε, θα ευχαριστηθείτε και θα λέτε Αλμπίνα τι μας έκανες πάλι. Λοιπόν, πολύ σημαντικό, μέσα στο νερό που κοχλάζει, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 30 δεύτερα είναι το maximum. Να είναι δίπλα σας μία λεκάνη με παγωμένο νερό, με το που βγάζετε με τρυπητή κουτάλα από μέσα, όχι 30 δεύτερα και να προσέχετε το κοτσάνι μένει σχεδόν σας λέω, ομό. Λοιπόν, ωστόσο είναι αρκετά μαλακό, να το πω έτσι, δεν είναι τραγανό για να μπορέσετε μετά να το σπάσετε με ένα μαχαιράκι. Λοιπόν, συνεχίζω. Με το που βγάζετε με τρυπητή κουτάλα, αμέσως σε κρύο νερό, για να σταματήσει ο βρασμός και να παραμένει αυτό το πράσινο ωραίο χρώμα. Το λεμόνι θα το πάρει το χρώμα, θα σκουρίνει οπωσδήποτε όσο θα το βράζετε μετά με λεμόνι και λάδι, αλλά δεν θα είναι αξιοπρεπέστατο, έτσι όπως το βλέπετε, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, και με το που θα κατεβάσετε τη θερμοκρασία, αμέσως το βγάζετε, βάζετε σε ένα σουρωτήρι να στραγγίξει και έχετε έτοιμα. Λοιπόν, μετά βλέπετε ότι όπως έπαιρνα το φύλλο, το πιο χοντρό μέρος το έκοβα με το μαχαίρι και το υπόλοιπο κοτσάνι με ένα βαρύ χερούλι τη λαβή του μαχαιριού, απλά το έλειωνα, όχι εντελώς, απλά να σπάσουν οι ίνες, να γίνει λιγάκι πιο μαλακό. Και έτσι ετοίμασα όλα τα φύλλα και είδατε ότι τα τύλιξα χωρίς καμία δυσκολία, δεν διαλύθηκαν. Κανένα από αυτά που βλέπετε δεν έχει διαλυθεί, κανένα. Δεν έχει καεί ούτε από κάτω, γιατί όταν αρχίζει και απορροφά όλο το νερό και μένει μόνο με λάδι, αν δεν θα προσέξετε στο κάτω μέρος, στο πυθμένα κάνει κρούστα και αρχίζουν και καίγονται λιγάκι. Αυτό πρέπει να προσέχουμε. Λοιπόν, και πολλές φορές ακόμα και τα αμπελόφυλλα όταν βάζουμε αρπάζουν λιγάκι. Λοιπόν, αυτό πρέπει να προσέχουμε. Εδώ δεν άρπαξε τίποτα. Απολύτως, γιατί είχαν την υγρασία τους τα κοτσανάκια αυτά, τα είχα στρώσει τσίκι, έβαλα και αυτά μία στρώση, έτσι, οπωσδήποτε μία στρώση. Λοιπόν, εντάξει, αν είναι μικρότερα, γιατί αυτά είναι κάπως μεγαλούτσικα, σας το είπα ότι δεν θα είναι τόσο μικρά όσο είναι το αμπελόφυλλο, έτσι, αλλά εντάξει, ας έχει μια διαφορά. Λοιπόν, είναι γυαλαντζή είναι τα αδιανάτα που λέμε, χωρίς κρέας και τίποτα, αλλά μπορούμε να τυλίξουμε σε οτιδήποτε. Ακόμα και μπορούμε, πώς κάνουμε τα γεμιστά.
Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, τα γεμιστά όταν κάνουμε είναι σκέτο ρύζι με διάφορα μυρωδικά, αρωματικά και τέτοια και το γεμίζουμε τα λαχανικά και μια χαρά. Τα ζαρζαβατικά. Λοιπόν, αυτό να προσέχετε με φύλλο και όταν θα το βάλετε οπωσδήποτε σαν τους λαχανοδολμάδες, ξέρετε το πιάτο και να κάνετε διαδικασία έτσι όπως το έχω κάνει. Πρώτο το λεμόνι, μετά εντολάδες, σκεπάζομαι και νεράκι ζεστό για να αρχίσει ο βρασμός πολύ πιο γρήγορα από ότι αν θα τα βάζαμε κρύο νερό. Λοιπόν, από τη στιγμή που αρχίζει και κοχλάζει γύρω-γύρω, βλέπετε τις πρώτες φυσαλίδες, κατεβάζετε από το 9 που είστε οι 8, ξέρω εγώ, να το πάτε σχεδόν στην μέση της θερμοκρασίας, δηλαδή εγώ το έβαλα στο 5, λοιπόν, και 20 λεπτά. 20 λεπτά σίγουρα δεν θα είναι έτοιμο, σίγουρα θα έχει ακόμα νεράκι. Λοιπόν, οπότε κατεβάζετε ακόμα πιο πολύ ή μένει στην ίδια στάθμη, ας πούμε από 5, εγώ έβαλα 4,5, αλλά εγώ έχω ένα μαντεμένιο, το οποίο σκεύος, το οποίο άμα ζεσταίνεται την κρατάει την θερμοκρασία, οπότε δεν πρέπει να το ούτε να αυξήσουμε, ούτε πρέπει λιγάκι να το χαμηλώσουμε κτλ. Γιατί μπορεί να το κάψει. Ναι μεν πάρα πολύ ωραίο φαγητό φτιάχνει, γιατί εντάξει δεν το συζητώ, λοιπόν, αλλά πρέπει να προσέχουμε γιατί αν θα το αφήσουμε, δηλαδή αν εσείς την κατσαρόλα σας απλή θέλετε π.χ. 6,5 βαθμούς στο μάτι, εγώ θέλω 4,5. Εντάξει, λοιπόν, μετά από 20 λεπτά το χαμήλωσα λίγο και το άφησα για άλλο 1/4 να βράσει και σώθηκε όλο το νερό μέσα στο 1/4, έκλεισα το μάτι και άφησα πάνω στο μάτι άλλα 20 λεπτά, στο σβησμένο μάτι για να τραβήξει όλα τα υγρά και τότε μπορείτε να τα φάτε και να φάτε αυτό το αριστούργημα το οποίο είναι απίθανο. Χωρίς υπερβολή, δεν κάνω πλάκα, σας το ορκίζομαι. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, άμα φτάσετε μέχρι εδώ, καταρχήν μην κλείσετε γιατί έχω ένα unboxing μικρό, θα σας αρέσει. Και αν φτάσετε μέχρι εδώ και σας αρέσει η συνταγή, πατήστε like, αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε εγγραφή, γράψτε μου σχόλιο, αν βαριέστε να γράφετε πολύ, γράψτε μου μία καρδούλα ή μία φατσούλα που γελάει, ένα λουλουδάκι. Όλα αυτά μετράνε για σχόλιο και με βοηθάει να προχωράει το κανάλι. Είμαστε σε πολύ καλό σημείο, αλλά δεν σταματάμε, έτσι. Μετά σας βάζω διάφορα quiz να μου τα απαντάτε. Λοιπόν, και άμα φτάσετε μέχρι εδώ, like, hype, παίρνετε το βίντεο και το μοιράζεστε με τους φίλους σας και αν θέλετε εγγραφή. Και ήμασταν στο Melody of Taste του Καλμπίνα, η άλλη περιμένει. Η συναυλία μου δεν είχε γίνει 12, θα γίνει τώρα 19, οπότε θα σας πω μετά. Λοιπόν, Melody of Taste, Πελοπίδας, Κοτέτσι και η Λίζα. Λοιπόν, σας φιλούμε πολύ, να μου είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο. Γεια σας. Και γεια σας και από εδώ. Τι μου κάνετε, πώς μου είστε. Αυτό το τι μου κάνετε, πώς μου είστε. Πώς μου πάει τα νεύρα, δεν μπορώ. Τόσο ψεύτικο. Λοιπόν, όταν είμαι από εδώ, κάτι θα σας δείξω. Όμως αυτό που θα σας δείξω δεν είναι δικό μου, το πήρα για το γιο μου το μεγάλο, τον οπερατέρ, ο οποίος δυστυχώς τώρα δεν έρχεται γιατί έχει δουλειά και δεν προλαβαίνει. Λοιπόν, επειδή ήρθανε με τη γυναίκα του την καθαρά Δευτέρα και τους άρεσε πάρα πολύ αυτά τα γάντια που είναι με σιλικόνη της KitchenAid που έχω πάρει. Λοιπόν, και είπα ότι θα σας πάρω. Και το πήρα. Ήρθε σήμερα, πάρα πολύ γρήγορα, γιατί το είχα παραγγείλει πριν μία εβδομάδα από το Amazon της Γερμανίας. Λοιπόν, το ανοίγω τώρα για να σας δείξω.
γιατί και εμένα μου κάνει, έχω μία έτσι. Λοιπόν, βλέπετε πώς είναι. Δεν μου αρέσει ότι δεν είναι στο τέτοιο. Το βγάλανε μάλλον. Τέλος πάντων, σε μαύρο χρώμα πήρα, γιατί εντάξει, μαγειρεύει, αντρικό είναι, τώρα να μην το πάρω και αυτόν το κόκκινο. Λοιπόν, είναι ένα σετ της KitchenAid, βλέπετε τη μάρκα. Λοιπόν, το οποίο έχει, δεν θα το βγάλω τώρα αυτό, γιατί εντάξει είναι δώρο, οπότε ας το πάρει έτσι όπως είναι. Λοιπόν, έχει μία πιάστρα, βλέπετε, δείχνω πάρα πολύ κοντά, η οποία πιάστρα είναι, κάτσε να το κρατήσω αυτό, είναι από τη μία μεριά καπιτονέ και από την άλλη μεριά σιλικόνη, έτσι. Εδώ έχει τσέπη, μία τσεπούλα για να το πιάνεις έτσι, για να μπορέσεις να δουλέψεις, δηλαδή να πιάσεις το ζεστό. Και από τις δύο μεριές, λοιπόν, γάντι, σαν το δικό μου που έχω πάρει, με μια μικρή διαφορά, ότι και εδώ είναι καπιτονέ μαύρο. Λοιπόν, και εδώ είναι όπως το δικό μου που είναι σιλικόνη. Επίσης είχε και δύο πετσέτες κουζίνας, η οποία είναι μαύρη, σκέτη μαύρη, όπως είναι, αυτό βλέπετε, και άλλη είναι μαύρο με άσπρο καρό. Πιστεύω ότι είναι πολύ έτσι elegant, παρότι είναι μαύρο, αλλά εγώ θεωρώ ότι αν το μαύρο συνδυάζει σωστά, δεν είναι καθόλου που λένε πολύ μαύρο και είναι πολύ έτσι σκοτεινό και τέτοιο. Όχι, εγώ δεν νομίζω ότι είναι σκοτεινό. Αν το συνδυάσει σωστά, ίσως εμένα μου πάει και μπορώ και το στηρίζω επειδή είμαι ξαφιά και έχω λευκό πρόσωπο, άσπρο δέρμα. Λοιπόν, μπορεί. Πάντως εγώ ποτέ δεν αισθάνθηκα ότι όταν φοράω πολλά μαύρα ρούχα, μαύρα ότι βγάζω κάτι πάρα πολύ έτσι σκοτεινό και δραματικό. Όχι, δεν νομίζω. Είναι πολύ elegant και πολύ έτσι, πολλές φορές και είναι πολύ chic. Οπότε το αγόρασα γιατί δεν μου έχει ας πούμε πει ποτέ ότι έχει προτίμηση σε κάποια χρώματα και τα λοιπά και πιστεύω ότι είναι το ουδέτερο, δηλαδή όταν θέλεις να κάνεις ένα δώρο σε κάποιον, εντάξει πρέπει να ξέρεις πώς περίπου είναι κουζίνα, τα δώρα, κοιτάξτε να δείτε, νομίζω το έχω ξαναπεί σε κάποιο βίντεο, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, λοιπόν, ότι τα δώρα δεν είναι απλά για να τα δωρήσεις, για να τα δώσεις και να σου φύγει ας πούμε ότι ήταν υποχρέωση, όχι, πάντα πρέπει να προσέχουμε και πάντα πρέπει να ξέρουμε αρκετά καλά αυτόν που θέλετε να κάνετε το δώρο. Π.χ. ας πούμε, αν δεν ξέρετε τον άνθρωπο, δεν ξέρετε πώς είναι το σπίτι του, πώς είναι η κουζίνα του κτλ. Καλό είναι τώρα πλέον υπάρχει τέτοια δυνατότητα να του χαρίσετε ένα voucher, μία δώρο επιταγή. Δεν έχει σημασία πόσα λεφτά και 10 ευρώ μπορεί να είναι πολύ ο λόγος. Ο άνθρωπος όταν το προσφέρετε όμορφα σε ένα φακελάκι θα ξέρει τι θα πάει και να χαρίσει. Εντάξει, ξέρετε σε κάθε άνθρωπο, γνωστό σας ή φίλος σας ή συγγενής σας, ξέρετε περίπου τι χρήματα θέλετε να ξοδέψετε, έτσι, και προκειμένου να πηγαίνετε εσείς, να σπάτε το κεφάλι, τι να χαρίσω, εκτός αν σας έχει πει ότι εγώ θέλω αυτό και πάτε συγκεκριμένα χαρίζετε κάτι, τέλος πάντων. Αυτό αλλάζει το θέμα. Όμως, όταν δεν ξέρετε ή δεν έχετε συζητήσει ή θέλετε να κάνετε κάποια έκπληξη κτλ. Και όχι έκπληξη απαραίτητα, αλλά οπωσδήποτε πρέπει να κάνετε ένα δώρο, το καλύτερο πράγμα είναι να πάτε να ξέρετε ποιο μαγαζί προτιμά, λοιπόν, και να του χαρίσετε ένα voucher, είτε ρούχα είναι αυτά, είτε είναι κουζινικά, είτε είναι οτιδήποτε, ακόμα και δώρο, ας πούμε, ένα διακοσμητικό και τέτοια, πλέον μπορείς να το κάνεις, νομίζω ότι όλα τα μαγαζιά, ξέρω ότι τα μεγάλα, σίγουρα ξέρω ότι η Zara Home έχει και Zara Home και Zara με ρούχα, λοιπόν, έχει δώρο επιταγή,
παρουσίαση, cook shop, δηλαδή όλα αυτά τα μαγαζιά. Πιστεύω ότι όλα αυτά τα mall που είναι στην Αθήνα δέχονται πλέον, βγάζουν το voucher για τέτοιο. Σίγουρα ξέρω και Notos Gallery έχει. Λοιπόν, οπότε, άμα θέλετε να κάνετε κάποιο δώρο, πάτε και λέτε ότι θέλω να κάνω και θέλω μία δωροεπιταγή για 10 ευρώ, 20, 50, 100, όσο θέλετε και μπορείτε. Και δίνετε, αν είναι ένας μεγάλος άνθρωπος ο οποίος δεν χειρίζεται καλά, ξέρω εγώ, ίντερνετ και τα λοιπά και δεν ξέρει πώς να μπει στα mails και στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο και τα λοιπά, λοιπόν θα ζητήσετε το χαρτάκι από το μαγαζί. Λοιπόν, αν είναι νεότερος και ξέρει πώς να το χειρίζεται, του έρχεται ένα voucher στο mail του, στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο και λοιπόν εννοείται ότι και στο τηλέφωνο και πάει, έχει QR code. Τέλος πάντων θα σας πούν πώς γίνεται αυτό. Είναι πάρα πολύ βολικά. Εμένα μου έχουν κάνει τώρα 3 φορές ένα τέτοιο δώρο και πήγα και μια χαρά ψώνισα και διάλεξα αυτό που ήθελα. Λοιπόν, αν είναι αυτό που θέλω είναι λιγάκι πιο ακριβό, χαλάτε, δηλαδή δίνετε το voucher, αυτό το ποσό που σας έχουν χαρίσει, και αν είναι μεγαλύτερο ποσό συμπληρώνετε κάτι ακόμα. Είτε έτσι είτε αλλιώς βολεύει πάρα πολύ. Και πιστεύω ότι είναι το πιο σωστό. Μετά άλλη μία, ας πούμε, περίπτωση, άλλη μία λύση, να το πω έτσι, αν δεν ξέρετε τον άνθρωπο καλά και δεν ξέρετε και δεν έχετε υποχρέωση, ας πούμε, απαραίτητα να κάνετε κάποιο δώρο, αλλά θέλετε να κάνετε κάποιο δώρο, η καλύτερη λύση είναι μία καλή ανθοδέσμη. Είτε ανθοδέσμη, είτε ένα φυτό σε βαζάκια, σε χώμα. Λοιπόν, θα μου πείτε αυτά πηγαίνουν στα νοσοκομεία? Όχι, στα νοσοκομεία δεν πηγαίνουμε, στην Ευρώπη και είναι πάρα πολύ διαδεδομένη οι ανθοδέσμες και γενικά λουλούδια, λοιπόν, και φυτά, και πιστεύω ότι είναι το καλύτερο δώρο πάλι. Για μένα προσωπικά, όταν μου χαρίζουν τα λουλούδια είναι σαν να μου προσθέτουν χρόνια ζωής. Σας το λέω, είναι τόση μεγάλη χαρά, είναι τόση ενδορφίνες, είμαι πανευτυχισμένη όταν βλέπω, είτε είναι σε γλαστράκι, είτε είναι ένα τριαντάφυλλο, είτε είναι μία ανθοδέσμη μεγάλη, είμαι πανευτυχίσασα. Να το ξέρετε αυτό. Εξού και το λουλουδένιο μου αρέσει πάρα πολύ. Το εμπριμέ με λουλούδια, φλωράλ, μου αρέσει πάρα πολύ. Εντάξει, στην κουζίνα δεν το χρησιμοποιώ, αλλά γενικά μου αρέσει πάρα πολύ ό,τι έχει να κάνει με τα φυτά, με τα λουλούδια κτλ. Λοιπόν, εδώ ήταν μια παρένθεση πάρα πολύ μεγάλη, όπως πάντα, και αυτό εδώ το δώρο, δηλαδή δεν θέλω να σας πω τώρα, μπορεί να το βλέπει και ο γιος μου και τέτοια, δεν θέλω να ξέρω πόσο έχει. Άμα σας ενδιαφέρει, γράψτε μου και θα σας γράψω εγώ στα ιδιαίτερα. Λοιπόν, πάντως είναι πάνω από 30 και κάτω από 50, αυτά. Λοιπόν, με γεια του παιδιού. Καλά μαγειρέματα, γιατί μαγειρεύει και αυτός, πιστεύω ότι θα του αρέσει πάρα πολύ, και αυτό. Και σας έχω φτιάξει ένα special φαγητό, δηλαδή γιαλαντζή, αλλά με μαργλόφυλλο, και πιστεύω ότι θα το φτιάξετε και θα το αγκαλιάσετε και θα το μοιραστείτε το βίντεο. Εγώ σας φιλώ και από εδώ και να μου είστε καλά και γεια σας, και πώς έλεγε η γιαγιά μου, και γεια σας και χαρά σας και κοτσάνι η ουρά σας. Λοιπόν, φιλάκια πολλά.